ώρα να στηρίξουμε το κόμμα. Τώρα είναι η ώρα να κρατήσουμε την έδρα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας στα Γιάννενα. Γιατί είναι η δικιά μας, γιατί σε εμάς θα επιστρέψει, γιατί εμείς οι εργαζόμενοι, οι αγρότες, η νεολαία θα την κρατήσουμε για λογαριασμό μας για την επόμενη μέρα. Όσο και αν αυτοί με τον νέο νόμο που κλέβουν ψήφους και έδρες προσπαθούν να μειώσουν τις έδρες του κόμματός μας, εμείς θα έχουμε αύξηση και σε ψήφους και σε ποσοστά και αν είναι δυνατόν ακόμα και σε έδρες. Θα δούμε λοιπόν κάθε τίμιο αγωνιστή, κάθε απλό λαϊκό άνθρωπο, ανεξάρτητα από το τι ψήφισε στις προηγούμενες εκλογές. Το κόμμα μας έχει τα μούτρα, γιατί ήταν εδώ όλο το προηγούμενο διάστημα, γιατί ήταν εδώ στις μάχες και στα προβλήματα του λαού να απευθυνθεί σε όλους τους τίμιους ανθρώπους και να τους πει ένα πράγμα. Δυνατό που κουέ, δυνατός ο λαός την επόμενη μέρα στην επίθεση που θα ανεχτούμε. Και εδώ λοιπόν, σωστά είπε η συντρόφισσα Ιαμφή, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Είμαστε σε πολλά χρόνια πρώτη φορά. Τώρα είναι η ώρα να δούμε, και εδώ στη Ζήτσα το κόμμα μας να αποκατασταθεί η τάξη, να είναι πρώτο κόμμα. Αυτή είναι η απάντηση, αυτή είναι η μόνη σίγουρη απάντηση στην πολιτική της Νέας Δημοκρατίας σαν κυβέρνηση του κεφαλαίου και στην λεγόμενη παντοδυναμία τους. Ας μην είναι και τόσο σίγουροι για την παντοδυναμία, γιατί δεν θα νομίζουν μόνοι τους. Εδώ είναι το κόμμα μας και εδώ θα είναι και την επόμενη μέρα. Τελειώνοντας, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, δεν είναι απαραίτητο από τα Γιάννενα στη Βουλή να πάνε πέντε οι οποίοι δεν ξέρουν τι θα πει να μην ξεφτάνει ο μισθός να βγει ο μήνας. Δεν είναι απαραίτητο να πάνε πέντε οι οποίοι δεν ξέρουν τι θα πει ο εργαζόμενος, ο αγρότης, ο αμπελουργός να ακουμακάει κάθε μήνα αν θα μπορέσει να πληρώσει τη δόση για το δάνειο, αν θα μπορέσει να σπουδάσει το παιδί του, αν θα μπορέσει να πληρώσει το ρεύμα, που δεν ξέρουν τι θα πει να μην μπορεί κάποιος να πάει μια εβδομάδα σαν άνθρωπος διακοπές. Ας μην πάνε πέντε στη Βουλή οι οποίοι δεν ξέρουν τι σημαίνει πρόβατα και απέλια. Και εν τέλει, ας μην πάνε πέντε στη Βουλή οι οποίοι δεν ξέρουν τι σημαίνει με πονάει το κορμί αυτή τη δουλειά. Μπορούμε λοιπόν να τα καταφέρουμε, μπορούμε να δυναμώσουμε το κόμμα μας, μπορούμε την επόμενη μέρα να χαμογελάμε. Η ψήφος του ΚΚΕ είναι η μόνη σίγουρη ψήφος που την επόμενη μέρα μόνο χαμόγελα μπορεί να σκορπίσει και όχι μόνο σε εμάς, σε όλους τους εργαζόμενους, σε όλο το ελληνικό λαό. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια σε όλους. Τις ίδιες ώρες με το υποτέλειο του κόμματος στο χέρι, σε κάθε σπίτι, σε κάθε τίμιο άνθρωπο, να δυναμώσουμε αυτόν τον αγώνα, αυτή την πάλη, να δυναμώσουμε το κόμμα, να δυναμώσουμε το λαό.